οποίο είναι οικογενειακή υπόθεση. Πρέπει να σας πω ότι τα πρώτα 140 στρέμματα έχω φυτέψει με τα χέρια μου εγώ προσωπικά. Και η μητέρα μου βοηθούσε πάρα πολύ. Μετά τα 140 στρέμματα που διήρκησαν περίπου 15 χρόνια, δηλαδή μέχρι και το 1997-98, όλες οι καλλιέργειες γινόταν από μένα. Το τρακτέρ, τα ραδίσματα, ήταν μια καθαρά οικογενειακή έκδοση. Η ιστορία του κτήματος ξεκινάει το 1981, όταν παίρνω την απόφαση να αναβιώσω το μικρό οικογενειακό αμπελώνα που είχαμε εδώ στην Επανομή, ενώ δουλεύω συγχρόνως και στο Πόρτο Καρά σαν εινολόγος. Τότε είχα την τύχη να συνεργάζομαι με τον καθηγητή αμπελογραφίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Λογοθέτη, ο οποίος ταξινομούσε τις ελληνικές ποικιλίες και συγχρόνως έψαχνε από κλιματαριές στα ορεινά βουνά της Ελλάδος ξεχασμένες παλιές ποικιλίες και τις έφερνε εκεί στο Πόρτο Καράς, όπου ο Γιάννης ο Καράς τον είχε δώσει ένα πειραματικό αμπελώνα 20 στρεμμάτων και έβαζε μερικά κλίματα. Εγώ σαν νέος εινολόγος άρχισα να εινοποιώ αυτά τα μικρά κλίματα, μικροεινοποίησεις. Μεταξύ αυτών των ποικιλιών ήταν και μια ποικιλία που μου είπε είναι μαλαγουζιά, αυτή δεν υπάρχει πουθενά. Ένα κλίμα βρήκα μόνο, μια κλιματαριά στα βουνά της Υπήρου. Πρέπει να προέρχεται από την αυπακτία, έχω ψάξει την αυπακτία, δεν βρήκα τίποτα, ούτε ένα μπέλι, αλλά είναι αυτή. Την εινοποίησα 2-3 φορές και είδα ότι το ποιοτικό δυναμικό ήταν πολύ καλά, οπότε την πολλαπλασιάσαμε. Και ξεκινάει ένας αγώνας από το 1976 μέχρι το 1979. Κάνουμε τον πρώτο μικρό αμπελώνα από 2-3 κλίματα, φτάσαμε περίπου στα 4 στρέμματα και ανακαλύπτουμε ότι το ποιοτικό δυναμικό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και έτσι σώζεται αυτή η ποικιλία και είναι μία από τις 300 τόσες ποικιλίες που είχαμε στην αρχαιότητα και μία από τις 120 περίπου που έχουν διασωθεί. Και πιστεύω αυτή η ποικιλία σήμερα έχει το μεγαλύτερο ποιοτικό δυναμικό και μακροχρόνια θα είναι η ποικιλία που θα εξάγεται από την Ελλάδα σε μεγαλύτερη ποσότητα, διότι τα αρωματικά χαρακτηριστικά είναι μοναδικά και αρέσουν στο ευρύτερο κοινό. Τώρα, τι ιδιότητες έχει αυτή η περιοχή? Είναι μια μικρή χερσόνησος, διότι αριστερά μας είναι η θάλασσα προς τη Χαλκιδική, απέναντί μας είναι η θάλασσα του Ολύμπου και δεξιά μας είναι ο κόλπος του Θερμαϊκού. Είμαστε μια μικρή χερσόνησο. Άρα γειτονιάζω από 3 πλευρές από θάλασσα, που σημαίνει ότι έχουμε ένα δροσερό καλοκαίρι και μόνιμα έχουμε τους αέριδες που φυσάνε είτε νοτιά είτε βαρδάρες και μετριάζει τις υψηλές θερμοκρασίες του καλοκαιριού και ιδιαίτερα το βράδυ πέφτει η θερμοκρασία, με αποτέλεσμα, όπως ξέρουμε, οι χαμηλές θερμοκρασίες της νύχτας να αυξάνουν τα αρώματα και τις χρωστικές του κρασιού. Πέρα από αυτό, οι λόφοι αυτοί όλοι δημιουργήθηκαν από τη θάλασσα πριν από 12.000 περίπου χρόνια και η σύστασή τους είναι περίπου 60% άμμος, 22% άργυλος και το άλλο είναι ασβέστιο. Ο μεγαλύτερος όγκος, 80% περίπου, είναι λευκές ποικιλίες και μάλιστα κυρίως ελληνικές. Έχουμε τη μαλαγουζιά που ξεπερνά πλέον τα 240 στρέμματα, το ασύρτικο, μαζί αυτές οι ποικιλίες φτάνουν περίπου 350 στρέμματα. Το υπόλοιπο έχουμε μικρές ποσότητες από σαρντονέ, σοβινιό μπλαν και βιονιέ. Κάνουμε πάρα πολύ μικρές ποσότητες κρασιού, κυρίως για την εσωτερική αγορά. Και στα κόκκινα έχουμε δώσει έμφαση στις ελληνικές ποικιλίες, παρότι κάποτε ξεκινήσαμε με ξενικές, κυρίως το Σιρά και το Μερλό και το Γκρενάζ. Σήμερα δίνουμε έμφαση στις ελληνικές ποικιλίες και κάνουμε αναμπέλωση και αλλάζουμε τις ποικιλίες αυτές φυτεύοντας την παραδοσιακή πιο παλιά ποικιλία που υπάρχει στον κόσμο και αναφέρεται και από τον Αριστοτέλη, το λιμιό, και μικρές ποσότητες το μαυρούδι και μικρή ποσότητα έχουμε φυτέψει μαυροτράγανο από τη Σαντορίνη, γιατί πιστεύω ότι αυτό το μείγμα που καταρθώσαμε και κάνουμε το άβατον πάει πολύ καλά το μαυροτράγανο. Και οι ξενικές ποικιλίες είναι το Σιρά και το Μερλό και το Γκρενάζ. Εμείς σχεδόν τον αμπελώνα μετά 35 χρόνια έχουμε κάνει το 1/3 αναμπέλωση, διότι έχουμε διαπιστώσει μετά από τόσα χρόνια ότι κάποιες περιοχές δεν ήθελαν άλλη ποικιλία. Άρα είναι μια δουλειά η οποία θέλει συνεχώς έρευνα, αγάπη, ανοιχτά μυαλά
να ακούει τα παράπονα και τις συμβουλές των πάντων και όλα αυτά, όλα αν κανείς τα συγκεντρώνει, νομίζω ότι θα προχωράει σε καλό δρόμο.